Για χαρά. Αποφάσισες και επέλεξες να ασχοληθείς επαγγελματικά με την εκπαίδευση σκύλων. Συγχαρητήρια. Αποφάσισες και επέλεξες να σταματήσεις να ψάχνεις για την κατάλληλη σχολή. Γιατί η Pets Academy είναι ακριβώς αυτό που ζητάς και αποτελεί εγγύηση για το μέλλον σου και την επαγγελματική σου σταδιοδρομία σε οτιδήποτε αφορά τεχνική και θεωρητική κατάρτιση. Είμαστε μια σχολή σκύλων που μετράμε ήδη 30 χρόνια στο χώρο της εκπαίδευσης σκύλων. Αυτό υπηρετούμε, μόνο αυτό υπηρετούμε, με στελέχη που συνεχώς επιμορφώνονται στα καινούργια δεδομένα της επιστήμης εκπαίδευσης σκύλων. 22 χρόνια εκπαιδεύουμε εκπαιδευτές σκύλων. Με μεγάλη χαρά και τιμή σου λέω ότι πολλοί από τους παλιούς μαθητές σήμερα είναι επιτυχημένοι συναδελφοί μας. Τα μαθήματα ξεκινάνε τέλος Μαρτίου. Διαρκούν 8 μήνες και κάνουμε μικρή διακοπή τον Αύγουστο για να ξεκουραστείς εσύ και να ξεκουραστούμε κι εμείς. Απλά είναι τα πράγματα. Στα θεωρητικά μαθήματα θα διδαχθείς θέματα που αφορούν κινησιολογία συμπεριφοράς σκύλου, διάκριση φυλών, επιλογή κουταβιού, χειρισμός κηδεμόνα σκύλου, γιατί αν δεν το ξέρεις δεν μπορείς να γίνεις σοβαρός επαγγελματίας και άλλα πολλά, ενώ στα πρακτικά μαθήματα θα συμμετέχεις ενεργά στην εκπαίδευση σκύλων με αποτέλεσμα, τελειώντας το σχολείο εκπαιδευτών, να είσαι έτοιμος να εκπαιδεύσεις τον πρώτο σου σκύλο. Όχι σε καταφύγια όμως, όχι μέσα στο σπίτι του πελάτη, όχι σε κλειστές δομές και ασφαλώς όχι με το δικό σου σκύλο. Οτιδήποτε χρειαστείς, πάρε μας ένα τηλέφωνο. Τα τμήματα είναι ολιγομελή. Οφείλω να σου το πω για να είμαι ξεκάθαρος. Ένα τηλέφωνο επάνω ή ένα σχόλιο κάτω. Οτιδήποτε χρειαστεί σαν πληροφορία από τη δική σου πλευρά θα την απαντήσουμε. Εάν με καλέσεις και δεν απαντήσω, είμαι σε μάθημα, θα σε πάρω μόλις τελειώσω. Τα πράγματα είναι πολύ απλά. Μην κάνεις το λάθος και ρισκάρεις την σταδιοδρομία σου και το μέλλον σου, πηγαίνοντας κάπου επειδή είναι λίγο πιο φθηνά ή λίγο πιο κοντά. Μην το κάνεις καλύτερα. Κάτω του χρόνου που θα μπορείς. Τέλος, θέλω να σε καλωσορίσω στη μεγάλη οικογένεια της Pets Academy. Εμείς όλοι που καταφέραμε και κάναμε το πάθος μας επάγγελμα. Κάναμε το χόμπι επαγγελματική σταδιοδρομία. Χαιρόμαστε για αυτό που κάνουμε. Και σου εύχομαι πραγματικά να έρθεις κοντά μας, με αποτέλεσμα να σε ρωτάνε αργότερα τι δουλειά κάνεις και να λες είμαι εκπαιδευτής ή εκπαιδεύτρια σκύλων και να χαμογελάς μέσα σου πραγματικά και με γαλήνη. Αυτά είχα να πω. Σε ευχαριστώ που με άκουσες. Καλή συνέχεια.